Σερέτης Φώτας, διοικητής πενσιονομικής περιφέρειας της Αγίας Θεράσης. Κύριε Γιλά, γιατί βρεθήκατε σήμερα εδώ στα δικαστήρια? Σήμερα, μετά από εντολή του Υπουργού Υγείας του κ. Πλεύρη, παρέδωσα, διαβίβασα στη κυρία Ανακρίβεια το πόρισμα της ΕΔΕ, το οποίο τελήφθηκε μέσα σε 24 ώρες και αφορούσε την αναρωτική άδεια που χορηγήθηκε στο Γενικό Νοσοκομείο του Βόλου στον επιθεωρητή προϊστάμενο του ΟΣΕ. Παράλληλα, με αυτή τη διαδικασία, εμείς σαν υγειονομική περιφέρεια και με εντολή πάντα του Υπουργού, θέσαμε σε αναστολή άσκησης καθηκόντων τους δύο εμπλεκόμενους γιατρούς και παράλληλα ξεκίνησε και η πειθαρχική διαδικασία παρακομπής τους στο Πειθαρχικό Συμβούλιο της 5ης Υγειονομικής Περιφέρειας. Μέχρι πού φτάνει αυτή η έρευνα και μέχρι πού φτάνουν οι ποινές με το πειθαρχικό? Είναι θέμα δύο. Το ένα θέμα είναι η πιθανή ποινική αξιολόγηση των εμπλεκομένων από την κυρία Ανακρίτρια και το άλλο ζητούμενο είναι οι ποινές οι οποίες προκύπτουν από το πειθαρχικό. Μετά οι ποινές αυτές μπορεί να είναι μέχρι και οριστική αργία, αν βεβαιωθώ μέσα από την πειθαρχική διαδικασία η πραγματικότητα αυτών των γεγονότων.